πολιτικό ρεπορτάζ. Οι περιοδίες βρίσκονται πλέον σε καθημερινή βάση στην ατζέντα των πολιτικών αρχηγών, με φόντο βέβαια τις εκλογές στις 21 του Μάη. Τα κομματικά επιτελεία καταστρώνουν τη στρατηγική τους για το επόμενο διάστημα, την ώρα, κάτι το οποίο επιβεβαιώνεται και μέσα από το ρεπορτάζ που πραγματοποιούμε, η αντιπαράθεση χτυπά κόκκινο. Ιδιαίτερη αξία έχουν συζητήσεις που έχουν να κάνουν με θέματα καθημερινότητας, οικονομίας, με ζητήματα τα οποία απασχολούν τη νέα γενιά, αλλά κυρίως σε επίπεδο Κρήτης, και εστιάζουμε σε θέματα που αφορούν την περιφέρεια Κρήτης και την καθημερινότητα των Κρητικών σε όλες τις πολιτικές προεκλογικές συζητήσεις που πραγματοποιούμε εδώ στον όμιλο της Κρήτη TV και συγκεκριμένα εδώ στην Κρήτη σήμερα. Γενικότερα που εστιάζουμε στην αναπτυξιακή ατζέντα που αφορά την Κρήτη, που αφορά το νησί. Φιλοξενούμε σήμερα στην Κρήτη TV, εδώ στην εκπομπή Κρήτη σήμερα, την υποψήφια βουλευτή Χανίων με το κόμμα της Νέας Δημοκρατίας, την κυρία Ντόρα Μπακογιάννη, την οποία θέλω να καλησπερίσω και να καλωσορίσω στην Κρήτη TV και στην εκπομπή μας. Τι κάνετε, πώς είστε, καλησπέρα. Καλησπέρα και στους τηλεθεατές μας από τα Χανιά. Σας ευχαριστούμε θερμά. Θα ήθελα, κυρία Μπακογιάννη, ένα πρώτο σχόλιο αναφορικά με την απόφασή σας να συμμετέχετε στο ψηφοδέλτιο των Χανίων και αν βέβαια είχατε και άλλες επιλογές ή κάποιες άλλες προτάσεις και τελικά αποφασίσατε να παραμείνετε στο ψηφοδέλτιο του τόπου καταγωγής σας. Η αλήθεια είναι ότι είχα άλλες επιλογές. Είχα μία πρόταση για το ψηφοδέλτιο επικρατείας. Αλλά είναι άλλο πράγμα να είσαι βουλευτής με την ψήφο και το σταυρό των συμπατριωτών σου. Και έτσι αυτό μου δίνει και τη μεγαλύτερη δύναμη εμένα. Και έτσι αποφάσισα να είμαι υποψήφια στα Χανιά. Είναι τιμή να συμμετέχω σε ένα ψηφοδέλτιο το οποίο είναι ένα από τα καλύτερα ψηφοδέλτια που έχει βγάλει η Νέα Δημοκρατία στα Χανιά, με εξαιρετικούς ανθρώπους οι οποίοι βάζουν υποψηφιότητα συναδέλφους μαζί μας, και πιστεύω ότι αυτή η μάχη θα πάει εξαιρετικά καλά. Εάν κρίνω δε και από τη χθεσινή εικόνα της συγκέντρωσης του κυρίου Τσίπρα στα Χανιά, η αισιοδοξία χτυπάει κόκκινο. Θα εξειδικεύσουμε σε θέματα τα οποία αφορούν την Κρήτη στη συνέχεια της συζήτησης. Θα ήθελα λίγο να πάμε στα κεντρικά και ένα πρώτο σχόλιο. Ξέρετε, οι πολίτες, ακόμα και πριν την επίσημη έναρξη της προεκλογικής περίοδου, ακούν όρους όπως αυτοδυναμία, όχι στην ακυβερνησία, κυβέρνηση ηττημένων, προοδευτική διακυβέρνηση και συνεργασία και ψήφος ανοχής. Σε ό,τι αφορά τη Νέα Δημοκρατία, θέλω να σας ρωτήσω, κυρία Μπακογιάννη, είναι ρεαλιστικό το σενάριο της αυτοδυναμίας ακόμα και βάσει των ευρημάτων μέσα από τις δημοσκοπήσεις, και βέβαια αν υπάρχει πλάν B, ένα σχέδιο Β, δηλαδή να συνεργαστείτε με κάποιο άλλο κόμμα την επομένη των εκλογών. Και βέβαια, επειδή πολλά έχουν ακουστεί για το κόμμα του ΠΑΣΟΚ, αν το ΠΑΣΟΚ μπορεί να καταστεί ρυθμιστής των εξελίξεων. Κύριε Παναγιωτόπουλε, η Νέα Δημοκρατία έχει μια πολύ καθαρή και πολύ έντιμη πρόταση διακυβέρνησης προς τον ελληνικό λαό. Αυτό το οποίο του λέμε είναι ότι τα πράγματα δεν είναι εύκολα. Ζούμε σε έναν περίγυρο εξαιρετικά ασταθή. Όπως βλέπετε γύρω μας στη Μεσόγειο, τα προβλήματα είναι πάρα πολλά. Δεν είναι λίγα. Υπάρχουν κομμάτια της Μεσογείου που φλέγονται αυτή τη στιγμή. Υπάρχει μια οικονομική αστάθεια στο διεθνές τραπεζικό σύστημα. Υπάρχει μια ευρύτερη ενεργειακή κρίση. Η χώρα λοιπόν αυτή τη στιγμή, περισσότερο απ' όλα, για να συνεχιστεί αυτή η πορεία ανάπτυξης, την οποία έχουμε πετύχει τα τελευταία 4 χρόνια και αυτό δεν μας το αρνείται κανείς, θα πρέπει να έχει σταθερό τιμονιέρι και σταθερό τιμόνι. Κυβέρνηση η οποία θα μπορεί να παίρνει γρήγορες αποφάσεις, να τις εφαρμόζει και να προχωρεί με το πρόγραμμά της. Το πρόγραμμα αυτό ανακοινώνει αυτή τη στιγμή ο Κυριάκος Μητσοτάκης στην Αθήνα. Αυτό το πρόγραμμα θα μας επιτρέψει να δώσουμε στον ελληνικό λαό μία προοπτική ευημερίας μεγαλύτερη και να έχει πραγματική δυνατότητα εφαρμογής στο πρόγραμμα αυτό. Δηλαδή
25% αύξηση στους μισθούς, δηλαδή ακόμα μεγαλύτερη μείωση στη φορολογία και στις ασφαλιστικές εισφορές, η δυνατότητα οι επιχειρήσεις να μπορέσουν να πάνε μπροστά, οι μικροεπιχειρηματίες να μπορέσουν να πάρουν από το πακέτο ανάκαμψης και από το ΕΣΠΑ χρηματοδοτήσεις, έτσι ώστε οι επιχειρήσεις τους να μπορούν να γίνουν ανταγωνιστικές, και μία σειρά πραγμάτων, όπως παραδείγματος χάρη σοβαρή αλλά σοβαρότατη χρηματοδότηση του Εθνικού Συστήματος Υγείας, διότι περάσαμε τον κορονοϊό αλλά δεν ξέρουμε τι μας περιμένει στο μέλλον. Μία διαφορετική δηλαδή προσέγγιση από αυτή την οποία, η οποία υπήρχε μέχρι σήμερα. Τα περάσαμε καλά στον κορονοϊό, αλλά χάρη στον ηρωισμό των ανθρώπων δεν φτάνει ο ηρωισμός. Χρειάζονται και χρήματα, και τα χρήματα αυτά από το Ταμείο Ανάκαμψης θα δοθούν για τον τομέα της υγείας. Και ούτω καθεξής. Όλα αυτά περιλαμβάνει, σωστά, περιλαμβάνει από η την άλλη μεριά της Νέας Δημοκρατίας. Απ' την άλλη, αναφορικά με το σενάριο αυτοδυναμίας, είναι ρεαλιστικό? Από την άλλη, αυτό το σενάριο αυτοδυναμίας είναι πιο κοντά από ποτέ. Βλέπετε ότι οι χθεσινές δημοσκοπήσεις, αλλά και κάθε δημοσκόπηση που έχει δημοσιευθεί μέχρι σήμερα, φέρνει τη Νέα Δημοκρατία πρώτη και η διαφορά μας διευρύνεται. Γιατί διευρύνεται η διαφορά? Διότι από την άλλη μεριά δεν υπάρχει πρόταση διακυβέρνησης ώστε σοβαρή. Από την άλλη μεριά έχουμε τον κύριο Τσίπρα να δηλώνει ότι θα κάνει προοδευτική κυβέρνηση. Πολύ ωραία. Όταν τον ρωτάς με ποιον θα την κάνει, λέει θα την κάνω με το Πασόκ και τον κύριο Βαρουφάκη. Πάρα πολύ ωραία. Το Πασόκ λέει ότι δεν συνεργάζεται με τον Βαρουφάκη. Και ταυτόχρονα το Πασόκ λέει ότι δεν θέλει τον Τσίπρα πρωθυπουργό. Άρα οι δυσκολίες που θα υπάρξουν στην εργασία με το Πασόκ είναι υπαρκτές. Ο Βαρουφάκης από την άλλη μεριά. Ξαναφέραμε, αν είναι ποτέ δυνατόν, τη συζήτηση πίσω στο 15. Στη συζήτηση για το αν θα έχουμε ευρώ ή όχι. Τη συζήτηση για το σχέδιο, λέει Δήμητρα, σχέδιο Οδυσσέας, σχέδιο Βαρδαλαμπούμπας, δεν ξέρω τι σχέδια έχει, αλλά σχέδια τα οποία ακόμα και τον Τσίπρα τον βγάζουν από τα ρούχα του και λέει ότι εγώ με τις αιμονές του με το Βαρουφάκι δεν έχω τίποτα να κάνω. Με ποιον θα κάνουν κυβέρνηση? Πώς θα κάνουν κυβέρνηση μεταξύ τους? Τι προτείνουν στον ελληνικό λαό? Ποια είναι η εναλλακτική πρόταση σοβαρή διακυβέρνησης η οποία κατατίθεται? Ο κόσμος έχει προβλήματα, έχει την ακρίβεια, ετοιμάζεται για ένα καλοκαίρι με φουλ τουρισμό, πάρα πολλές δουλειές, έχει ανάγκη η εφαρμογή των προγραμμάτων. Είναι δυνατόν η Ελλάδα να είναι ένα καράβι ακυβέρνητο για ένα μεγάλο χρονικό διάστημα μέχρι να αποφασίσουν ποιος, πού και πότε? Στόχος και η αυτοδυναμία, ρεαλιστικό το σενάριο λοιπόν, κυρία Μπακογιάννη. Πάμε στο Plan B. Ξέρετε, οι εκλογές και το αποτέλεσμά τους διαχρονικά, και έχετε τεράστια εμπειρία, είναι απρόβλεπτες το αποτέλεσμά τους. Θα καθίσει στο ίδιο τραπέζι Νέα Δημοκρατία με κάποιο κόμμα, με το Πασόκ για παράδειγμα, προκειμένου πάνω σε ένα προγραμματικό πλαίσιο να συζητήσουν την περίπτωση να συνεργαστούν? Υπάρχει αυτή η πιθανότητα? Έχουμε τις εκλογές την 21η Μαΐου. Σε εκλογές την 21η Μαΐου ο κόσμος θα αποφασίσει ποιος θα τον κυβερνήσει. Εάν θα τον κυβερνήσει δηλαδή ο Κυριάκος Μητσοτάκης ή ο Αλέξης Τσίπρας. Τα πράγματα είναι απλά. Δύο είναι υποψήφοι πρωθυπουργοί σε αυτή τη χώρα και οι δύο έχουν κυβερνήσει. Και οι δύο έχουν δώσει δείγματα γραφής. Αξιοπιστίας, σοβαρότητας, φερεγγιότητας. Ο ελληνικός λαός θα σκεφτεί τι του είπε ο Μητσοτάκης πριν από τις εκλογές, τι έκανε ο Μητσοτάκης. Τι του είπε ο Τσίπρας πριν από τις προηγούμενες εκλογές, τι έκανε ο Τσίπρας. Απλά είναι τα πράγματα. Ποιος είναι πιο, αν θέλετε, αξιόπιστος για να μπορέσει να κυβερνήσει τη χώρα. Από εκεί και πέρα. Ναι, εμείς δεν πιστεύουμε στα αποτελέσματα της απλής αναλογικής, διότι η απλή αναλογική είναι συνταγή ακυβερνησίας. Δεν το λέμε τυχαία, το λέμε διότι το έχουμε δοκιμάσει και απέτυχε. Άρα, μετά από κατά πάσα πιθανότητα τις δεύτερες εκλογές, με βάση τις αποφάσεις του ελληνικού λαού, εδώ είμαστε να τις σεβαστούμε κατά κεραία. Μάλιστα. Έχετε θέσει ως άμεση προτεραιότητα στη Νέα Δημοκρατία για την επόμενη τετραετία το μισθολογικό. Κάνατε και μία αναφορά στον πρόλογό σας, αύξηση μισθών. Αυτό είπε ο Πρωθυπουργός, αυτό τονίσατε κι εσείς, και πρόεδρος Νέας Δημοκρατίας, αυτό τονίσατε κι εσείς. Αρκεί μια αύξηση,
θα ρωτήσω εγώ για να πείσουμε τους νέους να παραμείνουν και να επενδύσουν το μέλλον τους στην Ελλάδα. Αρκεί μια αύξηση προκειμένου να πιστούν οι εργαζόμενοι να στελεχώσουν θέσεις στον κλάδο του τουρισμού και του πρωτογενούς τομέα. Και βέβαια αρκεί μια αύξηση και αρκούν οι αυξήσεις που έχουν πραγματοποιηθεί μέχρι και σήμερα προκειμένου να καλυφθεί αυτό το κύμα των ανατιμήσεων που καταγράφεται τους τελευταίους μήνες στην Ελλάδα. Η απάντηση είναι όχι, δεν αρκεί. Δεν υπάρχει καμία αμφιβολία. Έχει υπάρξει μια τρομερή αύξηση, γιατί σκεφτείτε πού παραλάβαμε τον κατώτατο μισθό και πού βρίσκεται σήμερα. Αλλά φτάνει, αυτό θα με ρωτήσετε, κυρία Μπακογιάννη. Η απάντηση είναι όχι, δεν φτάνει. Και γι' αυτό ακριβώς ο στόχος είναι 25% αύξηση των μισθών. Τώρα, η ζήτηση η οποία έχει υπάρξει λόγω ακριβώς της μεγάλης ανάπτυξης, πάρτε παράδειγμα τον τουρισμό, η ζήτηση που υπάρχει ήδη ανεβάζει πάρα πολύ τα μεροκάματα. Πάρα πολύ. Διότι υπάρχει έλλειψη ανθρώπινου δυναμικού, οι επιχειρήσεις ψάχνουν, άρα πληρώνουν καλύτερα, πληρώνουν ακριβότερους μισθούς. Και αυτή είναι η βασική αρχή της οικονομίας. Όταν οι επιχειρήσεις πάνε καλά, πληρώνουν καλά. Και το μήνυμα προς όλες τις επιχειρήσεις είναι ότι, παιδιά, χωρίς ευχαριστημένους εργαζόμενους, καμία επιχείρηση δεν πάει καλά. Ο εργαζόμενος πρέπει να είναι ευχαριστημένος, πρέπει να μπορεί να βγάζει τα προστοζήν του με αξιοπρέπεια, για να μπορεί να συμμετέχει στην πρόοδο της επιχείρησης αποτελεσματικά. Αυτός λοιπόν είναι ο στόχος. Αυτά δεν γίνονται χωρίς ανάπτυξη. Όταν μιλάμε εμείς για την επενδυτική βαθμίδα, δεν το λέμε στον αέρα. Η επενδυτική βαθμίδα θα είναι αυτή η οποία θα δώσει χαμηλότοκα δάνεια στις επιχειρήσεις, η οποία θα φέρει περισσότερες επενδύσεις ακόμα από το εξωτερικό, η οποία θα είναι η βασική αιτία για την οποία μετά θα ανέβουν οι μισθοί. Αυτό δεν το έχω εφεύρει εγώ, το λένε όλοι οι οικονομολόγοι του κόσμου, εκτός από μερικούς ντόπιους εδώ πέρα σαν τον κύριο Βαρουφάκη. Αλλά όλοι οι υπόλοιποι συμφωνούν ότι από την ώρα που υπάρχει ανάπτυξη στη χώρα, από εκείνη τη στιγμή έχουμε πραγματική ευημερία στον τόπο. Και αυτός είναι ο στόχος. Ο στόχος είναι να μην χάσουμε αυτά που κερδίσαμε. Κοιτάξτε να δείτε, το ότι η Ελλάδα σήμερα είναι μια ασφαλής χώρα, το ότι η Ελλάδα σήμερα έχει προστατευόμενα σύνορα, το ότι η Ελλάδα σήμερα δεν είναι έρμεη οποιοδήποτε μεταναστευτικού, παραδείγματος χάρη, προβλήματος στη χώρα, ή ότι έχει ασφαλείς ένοπλες δυνάμεις, ή ότι έχει το φράχτη στον Εύρο, τον οποίο ήθελε ο κύριος Παπαδημούλης να μην χρηματοδοτηθεί από την Ευρώπη, αλλά να χρηματοδοτηθεί μόνο από τους Έλληνες φορολογούμενους. Το ότι υπάρχουν όλα αυτά είναι το πλαίσιο μέσα στο οποίο αναπτύσσεται, μάλιστα, σωστά και η ελληνική οικονομία. Αυτό λέμε στους πολίτες. Και τους το λέμε με πάθος, τους το λέμε με ειλικρίνεια, διότι πιστεύουμε σοβαρά ότι αυτή τη στιγμή η απόφασή τους θα είναι εξαιρετικά κρίσιμη για μια πενταετία που ή θα πάμε μπροστά ή θα πάμε, μάλιστα, πίσω. Να και πάμε... μην έχετε αμφιβολία. Το πίσω είναι το εύκολο, το δύσκολο είναι το μπροστά. Να πάμε στην περιφέρεια Κρήτης, να πάμε να εστιάσουμε στα Χανιά και θέλω να σας ρωτήσω πώς θα χαρακτηρίζατε την επόμενη τετραετία για την Κρήτη και τα Χανιά. Τι έχει συμβεί μέχρι και σήμερα στο κομμάτι των υποδομών και σε ποιους τομείς θα δώσετε έμφαση τα επόμενα χρόνια. Καταρχήν θέλω να επανέλθω. Εχθές μας έκανε την τιμή ο κύριος Τσίπρας να έρθει στα Χανιά. Η ανταπόκριση την οποία είχε ήταν πραγματικά απελπιστική για το ΣΥΡΙΖΑ κατά τη γνώμη μου. Και δεν είναι τυχαίο. Δεν είναι τυχαίο, διότι αυτό το χρονικό διάστημα κατά τη διάρκεια της διακυβέρνησης Μητσοτάκη ελήφθησαν αποφάσεις που αφορούν και το δικό μου νομό αλλά αφορούν και ολόκληρη την Κρήτη. Και ξεκινώ από το ΒΟΑΚ, στον οποίο αναφέρθηκε χθες ο κύριος Τσίπρας. Και μας είπε ότι η μόνη διαφορά, λέει, την οποία θα είχαμε, ήταν ότι επί ΣΥΡΙΖΑ δεν θα πληρώνανε διόδια. Είναι πάρα πολύ απλό. Δεν θα πληρώνανε διόδια γιατί δεν θα υπήρχε ΒΟΑΚ. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Για να μπορέσει να χρηματοδοτηθεί ο ΒΟΑΚ, χρειάστηκε ο Κυριάκος Μητσοτάκης να πάει στο Συμβούλιο Κορφής
και να απαιτήσει χρηματοδότηση από το Ταμείο, παρά το ότι η Ευρώπη δεν ήθελε πλέον να χρηματοδοτήσει δρόμους. Και ο ΒΟΚ θα χρηματοδοτηθεί με τρεις διαφορετικούς τρόπους. Δηλαδή και από τον ιδιωτικό τομέα, και από το Ταμείο Ανάκαμψης και από τον προϋπολογισμό του κράτους. Για να μπορέσει δε να συντηρηθεί ο ΒΟΑΚ, πάλι τα ταμεία του κράτους θα δίνουν 100 εκατομμύρια το χρόνο. Άρα η πραγματικότητα, η πρώτη πραγματικότητα για τα Χανιά είναι ότι ο ΒΟΑΚ θα γίνει πραγματικότητα και όχι ο ΒΟΑΚ όπως είχε σχεδιαστεί από το ΣΥΡΙΖΑ, δηλαδή που θα τελείωνε στα Χανιά, αλλά ο ΒΟΑΚ όπως τον θέλουμε εμείς και όπως δεν βρήκαμε καμία μελέτη εκτός από εξαγγελίες, ένας ΒΟΑΚ που θα φτάνει μέχρι το Καστέλι. Αυτό είναι το πρώτο. Το δεύτερο είναι τα μεγάλα φράγματα. Τα μεγάλα φράγματα είχαν τελείως ξεχαστεί. Οι ανάγκες υδροδότευσης και άρδευσης της δυτικής Κρήτης, δηλαδή στην περιοχή του Πλατανιά και της Κισάμου, είχαν τελείως ξεχαστεί. Αυτό είναι τεράστιο έργο. Θα γίνει ΜΕΣΔΙΤ, μπαίνει μπροστά, για να μπορέσουμε πραγματικά αξιόπιστα να πούμε ότι θα έχουμε τουρισμό στην περιοχή. Διότι τουρισμός χωρίς νερό, όπως καταλαβαίνετε, δεν μπορεί να γίνει. Τα έργα των Δήμων, τα έργα στο Δήμο Χανίων και όλων των υπόλοιπων Δήμων, δεν υπάρχει δήμαρχος που να μην παραδέχεται ότι η χρηματοδότηση που δόθηκε στους Δήμους τα τελευταία 4 χρόνια είναι 60% πάνω από οποιαδήποτε άλλη χρηματοδότηση είχαν πάρει ποτέ. Έτσι στα Χανιά μπαίνουν μπροστά τα Νεόρια, χρηματοδοτήθηκε η ανακαίνιση της αγοράς, εξαιρετικά πολλά έργα ανάπλασης, δόθηκε επιτέλους στο στρατόπεδο Μαρκοπούλου, στο Δήμαρχο Χανίων, έτσι ώστε να γίνει κτήμα των Χανιωτών και μάλιστα κατ' ιδιοκτησία του Δήμου, όχι κατά χρήση, του Δήμου Χανίων. Έχουν γίνει πάρα πολλά έργα. Έχουμε τώρα στόχο για περισσότερα, βεβαίως. Πρέπει, έγινε η μελέτη, πρέπει να προχωρήσει ο δρόμος αεροδρόμιο Σούδα. Έχουμε προχωρήσει, πρέπει όμως να γίνει η παράκαμψη του Καστελίου. Πρέπει να προχωρήσουν περιβαλλοντικά έργα. Έχουμε πολλή δουλειά να κάνουμε, κύριε Παναγιωτόπουλε, ακόμα, αλλά θα την κάνουμε. Ιδιωτικές. Διότι έχουμε δώσει δείγματα γραφής. Ξέρουν οι Χανιώτες, όπως το ξέρουν και οι κριτικοί, ότι ένα πράγμα δεν μπορούν να μας πούνε, ότι άλλα είπαμε και άλλα κάναμε. Αυτά λοιπόν που λέμε σήμερα θα τα κάνουμε αύριο. Έχω παρακολουθήσει τοποθετήσεις σας στο τελευταίο χρονικό διάστημα και αναφέρεστε και στις ιδιωτικές επενδύσεις. Στο αυξημένο ενδιαφέρον επενδυτών να επενδύσουν σε επίπεδο περιφέρειας Κρήτης και θέλω να σας ρωτήσω μήπως επιβάλλεται την ίδια στιγμή, την ίδια ώρα από την πλευρά του κράτους να κάνει το κράτος και η πολιτεία τη ζωή αυτών των επενδυτών ακόμα ευκολότερη και στο κομμάτι της φορολογίας και στο κομμάτι της γραφειοκρατίας και να σας ρωτήσω αν τα τελευταία 4 χρόνια έχουν γίνει βήματα προς τα μπρος και αν έχουμε ακόμα πολύ δρόμο μπροστά μας. Τώρα νομίζω ότι δεν υπάρχει κανένας Έλληνας ο οποίος να μην ξέρει το ΙΓΚΑΒ. Έχω εδώ στον Πλατανιά ήμουν προχθές και μου λέει ένας μεγάλος άνθρωπος μάλιστα και μου έκανε εντύπωση γιατί ήταν σε ηλικία προχωρημένη και μου λέει τι λες τώρα, λέει, τώρα πατάω ένα κουμπί και στέλνω τη φορολογική μου δήλωση. Έχουν γίνει πάρα πολλά βήματα. Υπάρχουν πολλές εργατοώρες που έχουν σωθεί χάρη σε αυτή την προσπάθεια. Έχουμε φτάσει στο επιθυμητό αποτέλεσμα? Όχι. Όχι βεβαίως. Έχουμε ακόμα κύτταρα του ελληνικού κράτους και της γραφειοκρατίας που αντιστέκονται με λύσα και με τα οποία πρέπει να συγκρουστούμε. Αλλά από την άλλη μεριά είναι βέβαιον ότι τα βήματα που έχουμε κάνει είναι πολλά. Τώρα για τους επενδυτές. Η Κρήτη είναι το νούμερο ένα ονειρεμένο μέρος για επενδύσεις. Όλων των ειδών τις επενδύσεις, είτε ενεργειακές, είτε στον ξενοδοχειακό τομέα, είτε στον τουρισμό, είτε οπουδήποτε. Αυτό σημαίνει, ναι, γραφειοκρατικά δεν θα δημιουργούμε προβλήματα. Από εκεί και πέρα πρέπει και εμείς να επιλέξουμε, αν θέλετε, τις καλύτερες εκείνες επενδύσεις που θα αφήσουν μεγαλύτερο αποτύπωμα στην οικονομία την τόπια, της Κρήτης δηλαδή, που θα ωφελήσουν
και τους πολίτες των Χανίων, του Ηρακλείου, του Ρεθύμνου, του Λασιθίου και ούτω καθεξής. Και αυτό θα κάνουμε. Και είμαστε στην πολύ ευχάριστη θέση να μπορούμε να πουλάμε, επιτρέψτε μου μια λαϊκή έκφραση, της μετρητής. Αυτό έχει σημασία για το αύριο. Η Ελλάδα σήμερα παρακαλούσαμε για μια επένδυση. Παρακαλούσαμε όλα τα τελευταία χρόνια, ακόμα και επί κυβερνήσεων της Νέας Δημοκρατίας παλαιότερα. Σήμερα έρχονται και μας ζητούν να επενδύσουν στη χώρα μας. Μάλιστα. Αυτό είναι το τεράστιο όφελος που θα έχει και η Κρήτη αύριο, το τεράστιο όφελος που θα έχει όλη η Ελλάδα. Δεν μπορώ να μην ζητήσω σχόλιο σας σε θέματα που έχουν να κάνουν με την εξωτερική πολιτική, με φόντο την εμπειρία σας και στο Υπουργείο Εξωτερικών. Διαχειριστήκατε θέματα καυτά και δύσκολα κατά το παρελθόν και θα ήθελα ένα πρώτο σχόλιο αναφορικά με την κατάσταση στο Σουδάν, συγκεκριμένες κινήσεις από την ελληνική πλευρά, με πολλούς να υποστηρίζουν ότι παρακολουθούμε κατά κάποιο τρόπο τις εξελίξεις από κάποια απόσταση. Τώρα αυτό, κύριε Παναγιωτόπουλε, νομίζω ότι είναι άδικο. Η Ελλάδα ήταν από την πρώτη στιγμή εξαιρετικά ευαισθητοποιημένη. Ο Πρωθυπουργός έδωσε από την πρώτη στιγμή εντολή να βρούμε τους τρόπους με τους οποίους θα μπορέσουμε να απεγκλωβίσουμε τους Έλληνες του Σουδάν. Δεν είναι εύκολη υπόθεση. Όποιος ξέρει τι σημαίνει πόλεμος και όποιος ξέρει τι σημαίνει να πολεμάει ο ένας δεξιά, ο άλλος αριστερά, να πέφτουν ρουκέτες, μέχρι και βόμβες πέφτανε από τον ουρανό, είναι εξαιρετικά δύσκολη υπόθεση. Καταφέραμε να βγάλουμε και τους Έλληνες από την Εκκλησία και τους άλλους οι οποίοι ζητήσανε να φύγουν από το Σουδάν. Έχουμε ακόμα εγκλωβισμένους στο Σουδάν και θα συνεχίσουμε αυτή την προσπάθεια σε συνεργασία με την Ευρωπαϊκή Ένωση. Η αλήθεια είναι ότι περιμέναμε από την Ευρωπαϊκή Ένωση μία ταχύτερη και αποτελεσματικότερη δουλειά. Αυτό είναι αλήθεια. Και θα πρέπει να την κάνουμε αυτή την κριτική και να το πούμε ανοιχτά. Αλλά εμείς, σε συνεργασία με τη Γαλλία κυρίως, θεωρώ ότι ήταν οι πρώτοι οι οποίοι ήρθανε και χάρη στη συμφωνία την οποία έχουμε και τη στενή συνεργασία, συνεργαστήκαμε και μπορέσαμε να βγάλουμε. Σήμερα βγάλαμε εμείς Ρουμάνους, βγάλαμε Φιλανδούς, βγάζουν οι Ιταλοί κάποιους άλλους Έλληνες. Η Ευρώπη από κοινού θα κάνει την προσπάθεια να βγάλει τους υπηκόους της. Αυτό δεν σημαίνει ότι πρέπει να εγκαταλείψουμε το Σουδάν στην τύχη του. Διότι αυτός ο εμφύλιος είναι ένας εμφύλιος ο οποίος μπορεί να στοιχήσει τη ζωή σε χιλιάδες ανθρώπους, χιλιάδες, δεκάδες χιλιάδες ανθρώπους. Και να είμαι πολύ ξεκάθαρη, δεν σημαίνει ότι εμείς δεν έχουμε την ίδια ευαισθησία για την απώλεια μιας ζωής, είτε είναι στο Σουδάν, είτε είναι στην Μάλιστα. Ουκρανία, είτε είναι οπουδήποτε στον κόσμο. Η ζωή είναι μία και για μας τους Έλληνες αξίζει πολλά. Να περάσουμε λίγο και στις σχέσεις με την γειτονική Τουρκία και αν αυτές έχουν μπει σε μία διαφορετική τροχιά, σε μία διαφορετική βάση, να περιμένουμε εξελίξεις μετά τις εκλογές και στην Τουρκία και στην Ελλάδα στο κομμάτι των διαφωνιών και των κόκκινων γραμμών που έχουν θέσει δύο χώρες. Κοιτάξτε, είναι βέβαιο ότι περάσαμε τρία χρόνια με τη χειρότερη ένταση που έχω τουλάχιστον εγώ ζήσει ποτέ. Η ένταση στη ρητορική της Τουρκίας τα τελευταία τρία χρόνια ήταν κάτι το πρωτοφανές. Είναι βέβαιο ότι μετά τους σεισμούς και με τον τρόπο με τον οποίο αντέδρασε η Ελλάδα, να πω πάλι και από τη δικιά σας φιλόξενη συχνότητα ένα μεγάλο ευχαριστώ σε αυτά τα παιδιά που πήγαν στην Τουρκία και μας βάλανε για άλλη μια φορά άσπρο πρόσωπους, αυτό δημιούργησε ένα άλλο κλίμα. Όχι στην ηγεσία τόσο πολύ, όσο στους λαούς. Και επειδή οι λαοί σε τελική ανάλυση επιβάλλουν και πολιτικές, η ρητορική αυτή της ηγεσίας σήμερα έχει αλλάξει και έχει μειωθεί. Δεν έχει όμως αλλάξει η βασική στρατηγική της Τουρκίας. Απλώς, μετά τις εκλογές θα μας δοθεί ένα παράθυρο ευκαιρίας, πιστεύω εγώ, ανάλογα και το ποιος θα εκλεγεί στην Τουρκία βεβαίως, για να μπορέσουμε να ξαναβάλουμε μπροστά το πλαίσιο. Και το πλαίσιο είναι ένα.
Εμείς συζητάμε με τους Τούρκους για το ένα θέμα που έχουμε, την υφαλοκρηπίδα μας και τις θαλάσσιες ζώνες. Από εκεί και πέρα όμως το συζητάμε μέσα σε συγκεκριμένο πλαίσιο και το συγκεκριμένο πλαίσιο είναι το διεθνές δίκαιο. Το ότι καταφέραμε αυτά τα 4 χρόνια να εξοπλίσουμε τη χώρα μας με εξαιρετικά σύγχρονα όπλα, να φέρουμε τα Ραφάλ λόγω της γαλλικής συμφωνίας, να έχουμε τη στήριξη των Ηνωμένων Πολιτειών, αν δείτε τι γίνεται αυτή τη στιγμή στη Σούδα, είναι κάτι πραγματικά το οποίο έχει ένα ιδιαίτερο ενδιαφέρον ακόμα και για εσάς τους δημοσιογράφους, οι επενδύσεις που τρέχουν στη Σούδα αυτή τη στιγμή, δείχνει ότι η Ελλάδα είναι ένας σταθεροποιητικός παράγων στην περιοχή. Η Ελλάδα λοιπόν μπορεί να παίξει ένα ρόλο. Μπορεί να παίξει ένα ρόλο ευρύτερα στη Μεσόγειο και μπορεί να παίξει ένα ρόλο, αν θέλετε, πολύ πιο αποτελεσματικό όταν έχει την αποδοχή. Να κλείσω λέγοντας, είχα χθες μια συζήτηση με τον Μενέντες, τον γερουσιαστή. Εμείς κάνουμε σε κοινοβουλευτικό επίπεδο το 3-1 με πρόεδρο τον Μενέντες. Εγώ προεδρεύω της ελληνικής αντιπροσωπείας και ήθελα να σας πω ότι απεδέχθη με πολύ μεγάλη χαρά την πρόσκληση να έρθει το Σεπτέμβριο στην Ελλάδα και να κάνουμε, στην Κρήτη, για να, και να κάνουμε αυτή τη συνάντηση εδώ στην Κρήτη οι τρεις εκπρόσωποι, δηλαδή το Ισραήλ, η Κύπρος, η Αμερική και εμείς, με όλες τις κοινοβουλευτικές μας ομάδες, για να μπορέσουμε ακριβώς να ενδυναμώσουμε τη συνεργασία που έχουμε. Κύριε Μπακογιάννη, καλή δύναμη στον προεκλογικό σας αγώνα και να σας ευχαριστήσω θερμά για τη συζήτηση που είχαμε. Ευχαριστώ πάρα πολύ για τη φιλοξενία. Να είστε καλά.